Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλώς ανταμώνουμε και πάλι στην εκπομπή «Πριν μιλήσει η κάλπη» και «Πριν μιλήσει η κάλπη» της 21ης Μαΐου εν προκειμένου, θα μιλήσουμε με εκλεκτούς καλεσμένους. Υποδεχόμαστε και καλωσορίζουμε στο στούντιο κοντά μας δύο πολύ εκλεκτούς καλεσμένους και συμπαθέστατους, επιτρέψτε μου να το πω, συμπολίτες μας, γιατί εκτός από την ιδιότητα του βουλευτή και του υποψήφιου βουλευτή, είσαστε και συμπολίτες μας με, πιστέψτε με, επειδή είχα πει ποιους θα έχουμε στην εκπομπή, τα καλύτερα σχόλια εισέπραξα. Αμφότερος και για τους δυο σας. Λοιπόν, κύριε Βλάχο, κύριε Γιώργο Βλάχο, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας επί σειρά ετών και εκ νέου υποψήφιο βουλευτή, προερχόμενου εκ Κοροπίου, σας καλωσορίζουμε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή επιτυχία στην εκπομπή σας. Κάθε καλό σε όλους μας. Τώρα η αλήθεια είναι ότι εμείς οι δύο είμαστε και φίλοι εδώ και χρόνια. Αλήθεια. Αλλά αλήθεια. Θα κρατήσουμε το πληθυντικό και τις τυπικότητες από ευγένεια. Εντάξει. Όπως κυλήσει η κουβέντα. Όπως κυλήσει. Δεν είναι τίποτα να παρεξηγήσουμε προς ούτως. Όχι, αλίμονο. Ό,τι είναι καλοπροαίρετο είναι ακριβώς, και... Ακριβώς. Κύριε Πάνο Σκουλιοριάκο, χαιρόμαστε πολύ που σας έχουμε κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Παραγαπημένε μας ηθοποιέ. Ξέρετε, τώρα πριν πάω στην πολιτική ερώτηση, μια και σας έχω εδώ, τώρα μόλις το σκεφτόμουν και το σημείωσα, αναρωτιέμαι εάν διαπιστώνετε ομοιότητες τελικά ανάμεσα στην υποκριτική και την πολιτική, στις δύο σκηνές, την πολιτική και την θεατρική σκηνή. Στη θεατρική σκηνή υποδίεσαι κάτι που δεν είσαι. Στην πολιτική πρέπει να είσαι αυθεντικός, ειλικρινής και να βγάζεις προς τα έξω στους συμπολίτες σου, στους συνανθρώπους σου, αυτό που πραγματικά είσαι. Και η αλήθεια είναι ότι η πολιτική γενικώς, όχι στην Ελλάδα, έχει κακοπάθει εκεί όπου μπερδεύεται η υποκριτική με την υποκρισία. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό θα πρέπει να συμβαίνει, όπως είπατε τώρα, αν συμβαίνει... Που συμβαίνει σε ένα μεγάλο μέρος, δεν είμαι από αυτούς που λένε οι πολιτικοί είναι όλοι οι ίδιοι, όχι. Σε ένα πολύ μεγάλο, απλώς όταν δεν συμβαίνει κάτι, όταν είναι κάτι μελανό, διωγγώνεται και μένουμε εκεί. Καλό είναι να βλέπουμε και τις θετικές πλευρές. Ωραία, μακάρι λοιπόν... Όσο υπάρχει πρόβα πριν βγεις, θα υπάρχουν και πολλά κοινά. Θα υπάρχουν, ναι. Σίγουρα. Εμείς ευχόμαστε οι συμπολίτες μας να επιλέξουν τους αληθινούς λοιπόν και όχι τους υποκριτές. Έτσι. Λοιπόν, τώρα κάτι άλλο που απορούν πραγματικά πολλοί συμπολίτες μας και εγώ δεν σας κρύβω. Γιατί δεν ακούμε από εσάς, από το ΣΥΡΙΖΑ, για τα Τέμπη. Αντιλαμβανόμαστε βεβαίως τους λόγους για τους οποίους η Νέα Δημοκρατία έχει καταχωνιάσει το τραγικό αυτό συμβάν. Αλλά από εσάς περιμέναμε πραγματικά να το κάνει προεκλογικό λάβαρο. Προεκλογικό λάβαρο δεν κάνει στο χαμό 60 ανθρώπων. Όμως, κριτική στην κυβέρνηση, γιατί άφησε ακάλυπτη όλη αυτή την ιστορία, την άφησε μισή, δεν την εφοδίασε με τα ανάλογα εργαλεία σε σειρμούς, σε προστασία, σε εργαζόμενους και φτάσαμε σε αυτό που είχαν προειδοποιήσει οι εργαζόμενοι. Είχαν στείλει δύο εξώδικα στην κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Προσέξτε, θα έχουμε καταστροφή εδώ πέρα. Και αντί να φωνάξει τους συνδικαλιστές, να φωνάξει τους εργαζόμενους, που δεν ζητούσαν αυξήσεις, δεν ζητούσαν τίποτα, ζητούσαν την προστασία του επιβατικού κοινού, να τους φωνάξει και να τους πει τι εννοείται, για ελάτε εδώ, τι πρέπει να κάνω, τους απάντησε με εξώδικα. Με αποτέλεσμα να έχει χαλάσει. Αποτέλεσμα, κύριε Σκουρολιάκο, να μην κάνουν σωστά τη δουλειά τους οι εργαζόμενοι. Μα πώς μπορείς να κάνεις σωστά τη δουλειά σου όταν η τηλεδιοίκηση... Έχουν την ευθύνη ζωών. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι πώς μπορείς να κάνεις καλά τη δουλειά σου στο θέμα της τηλεδιοίκησης όταν έχει καεί το κτίριο στη Λάρισα από το 19 και δεν το έφτιαξε κανένας. Και πήγε ο υφυπουργός εκεί πέρα και έλεγε αυτό το πλάνο που είχαν μπροστά τους για το σταθμό είναι η τηλεδιοίκηση. Όταν ετοίμαζε ο κύριος Μητσοτάκης την επόμενη μέρα από την φωνική στιγμή στα Τέμπη να πάει στη Θεσσαλονίκη να εγκαινιάσει την τηλεδιοίκηση που δεν υπήρχε καμία τηλεδιοίκηση.
Ναι, δεν έδωσαν τα απαραίτητα εργαλεία στους εργαζόμενους, οι οποίοι βάζουν τη ζωή τους στοίχημα σε αυτά τα τρένα, βάζουν τη ζωή τους στοίχημα σε ένα σιδηροδρομικό δίκτυο που, όπου δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση, δεν υπάρχει φροντίδα, γιατί χάθηκαν και εργαζόμενοι σε αυτό το... Μα γι' αυτό ήταν η ερώτησή μου, ότι εσείς λέτε βέβαια με όλα αυτά, να το συμπυκνώσω σε μια φράση, δεν λειτουργήσε το περιβόητο επιτελικό κράτος, λέτε. Ακριβώς. Δεν θα έπρεπε αυτό να το αναδεικνύεται σαν παράδειγμα? Το αναδεικνύουμε. Το αναδεικνύουμε. Επειδή... Το λέμε και το ξαναλέμε. Ναι. Ποιος σου διόρισε αυτόν τον σταθμάρχη εκεί, τον άπειρο άνθρωπο, ο οποίος ήταν και εκεί πολύ... Εκεί είναι πάλι ο σταθμάρχης. Ναι, Νέα Δημοκρατία έχουμε ακόμα στην κυβέρνηση. Ποιος τον διόρισε εκεί πέρα? Ποιος επέτρεψε να πάρει αυτή τη θέση ενώ δεν πληρούσε τα προσόντα και ηλικιακά και άλλα? Ποιος? Με ποιο μέσο? Όχι πάντως του ΣΥΡΙΖΑ, της Νέας Δημοκρατίας. Ένα σχόλιο γι' αυτό, κύριε Βλάχο. Κοιτάξτε, Άγια. Είναι αλήθεια δύσκολο να μιλάς για αυτό το τραγικό συμβάν, διότι χάθηκαν πάρα πολλοί συμπολίτες μας, κυρίως νέα παιδιά, και είναι αδιανόητο το 2023 να έχεις με τοπική σύγκρουση τρένων. Αυτό είναι κάτι το αδιανόητο. Όμως τελικά φαίνεται ότι τίποτα δεν μπορεί να αποκλειστεί σε αυτόν τον τόπο όταν ο καθένας από μας αυτό που αναλαμβάνει δεν το κάνει καλά. Σίγουρα έλειπε για το κομμάτι εκείνο η τηλεδιοίκηση. Όμως το συμβάν αυτό δεν έγινε γιατί έλειπε η τηλεδιοίκηση. Έγινε γιατί κάποιος άνθρωπος, κάποιοι άνθρωποι από ό,τι φαίνεται, έτσι εγώ θα πιάσω σε όλες τις φάσεις και σε όλες τις κλίμακες, δεν κάναν καλά τη δουλειά τους. Και αν ακόμα και με αυτόν τον πίνακα, τον οποίο είπε ο κ. Κουρουλιάκος, ο οποίος όντως δεν είναι τηλεδιοίκηση με την έννοια ότι μπορεί σε όλη τη διαδρομή να ελέγξει, αλλά μπορεί για κάποια λεπτά και για κάποια χιλιόμετρα να σου δώσει ένδειξη του λάθους που έκανες. Όμως, ο συγκεκριμένος υπάλληλος έφυγε από τη θέση του. Και ακούμε στα ηχητικά και τρομάζομαι το να είναι στο μηχανοδηγό να έχει απορία αν πηγαίνει καλά, να προσπαθεί να του μιλήσει και αυτός να έχει φύγει από τη θέση του. Όπως είχε φύγει και αυτός που έπρεπε ο δεύτερος, όπως είχε φύγει και ο επιθεωρητής. Το μοιραίο πρόσωπο δεν είχε φύγει από τη θέση του. Θα βλέπει τον πίνακα. Ο μοιραίος. Δεν απάντησε. Δεν απάντησε. Εκεί ήταν. Και τον παίρναν τηλέφωνο από τα κεντρικά της Καρόλου και έλεγε δεν ξέρω τι γίνεται, κάτι έχει γίνει. Όχι, ήταν στο κινητό τηλέφωνο. Δεν ήταν. Εκεί ήταν, στη θέση ήταν του ήταν, αλλά δεν ήξερε να κάνει τη δουλειά του. Αν ήταν. Γιατί κάποιοι του επέτρεψαν. Να σας πω, κύριε Σκουλιάκο, το προηγούμενο βράδυ την έκανε καλά τη δουλειά του? Το προηγούμενο την έκανε καλά? Κάποια στιγμή, γι' αυτό προειδοποίησαν οι εργαζόμενοι με τα εξώδικα ότι κάποια στιγμή θα γίνει. Εγώ δεν θέλω να απαξιώσω. Δόξα τω Θεώ δεν έγινε και άλλες φορές, αλίμονο. Λοιπόν, να πω το εξής. Εγώ δεν θέλω να απαξιώσω την αγωνία των εργαζομένων, αλλά ούτε θέλω και να απαλλάξω τον καθέναν που έχει ευθύνη. Και εδώ, σε αυτή τη φάση, όσο και να το συζητάμε, εμείς δεν θα βγάλουμε συμπεράσματα. Συμπεράσματα θα βγάλει η δικαιοσύνη, η οποία διερευνά όλο το φάσμα ευθυνών αυτού του περιστατικού για την εν γέννη λειτουργία και προφανώς δεν το δικάζουμε. Πολιτική συζήτηση κάνουμε. Πολιτική συζήτηση. Θα αναδειχθούν οι ευθύνες όλων και όπου υπάρχουν θα αναλυθούν. Οι πολιτικές ευθύνες προφανώς έχουν αναλυθεί από την κυβέρνηση στο όνομα όλων των κυβερνήσεων που δεν έκαναν στη διαδρομή τους αυτό που έπρεπε. Δυστυχώς τα γεγονότα δεν μπορούν να αλλάξουν. Είναι όπως εξελίχθηκαν. Οι άνθρωποι μας λείπουν. Είναι πλήγμα, είναι στενοχώρια, είναι κάτι που δεν μπορεί να ξεχαστεί ποτέ. Μην αμφιβάλλετε, λέει, θα ξεχαστεί γιατί εκλογές. Τίποτα δεν ξεχνιέται. Δεν ξεχνιέται. Και ειδικά για τους ανθρώπους που το έζησαν και το ζουν, θα ξεχαστεί για όλη τους τη ζωή. Αλλά και για όλους. Γιατί ήταν τόσο τραγικό που η κοινωνία έπαθε σοκ. Όλοι πάθαμε σοκ. Φυσικά ήταν ένα σοκ. Και ήταν ένα σοκ στην κοινωνία. Πάντως θα μου επιτρέψετε. Γι' αυτό μας κάνει εντύπωση που λείπει από την ατζέντα. Στην ατζέντα τι άλλο, να πει τώρα. Θα μου επιτρέψετε να πω. Στην ατζέντα δεν είχε πει κάτι άλλο. Από εκεί πέρα είπα στην ευθύνη της δικαιοσύνης να καταγράψει τα γεγονότα, να δει τι έγινε, τι δεν έγινε, ποιος έφταξε. Θα μου επιτρέψετε πάντως να πω, γιατί να μιλήσω κι εγώ. Ναι, ναι, βεβαίως. Και τι δεν έγινε διαχρονικά. Το να πιάνεις την τελευταία στιγμή και να λες την τελευταία φάση έγινε αυτό και άρα. Και στο τέλος θέλω να σας πω και κάτι. Και με αυτό θέλω εγώ να τελειώσω.
Το θέμα είναι να μην προσπαθούμε να βγάλουμε πολιτικά συμπεράσματα και να κάνουμε πολιτική εκμετάλλευση από τέτοιου είδους γεγονότα. Ήταν μια συμφορά για τον τόπο. Τι φαντάζεστε, και γι' αυτό και είδατε. Που κάποιος ευθύνεται για αυτή τη συμφορά. Προφανώς. Αφήστε να το πει η δικαιοσύνη, λοιπόν. Συμπεράσματα εξάγονται από όλες. Μπορώ να κάνω μια τοποθέτηση για αυτό. Απλά να πω εδώ ότι όπως σημειώσαμε και πριν στον κύριο Σκουριολιάκο, συμφωνούμε σε αυτό ότι πρέπει να έχει ο καθένας τις ευθύνες του και να είναι ευσυνείδητος ο δημόσιος υπάλληλος. Όμως, εσείς τώρα μου το πήγατε μόνο εκεί. Δεν βλέπετε καμία ευθύνη στο επιτελικό κράτος. Αυτό είναι η απορία μας. Όσο σας αφορά, γιατί εσείς διοικείτε. Εγώ θα καταλογίσω. Το είπαμε ότι θα πρέπει να είναι υπεύθυνος. Εγώ θα καταλογίσω ευθύνες ή τα κόμματα προσπαθούν να καταλογίσουν ευθύνες. Ας το πει η δικαιοσύνη, που θα ελέγξει τα γεγονότα. Πάντως, εγώ γιατί πρέπει να με γνώσεις τι έγινε, τι δεν έγινε. Να ευπιστήσω. Αυτό που λέτε ακριβώς τώρα δείχνει μια επιπόλαιη προσέγγιση που την κάνουν κάποια κόμματα. Ίσως. Και όπου θέλοντας να εκμεταλλευτούν πολιτικά το περιστατικό. Μη μας αποδίδετε επιπολαιότητα. Όχι, δεν λέω για εσάς. Δεν ακούσατε πώς το πω. Θα ακουστεί αντίλογος. Υπάρχει αντίλογος. Μα ναι, να ολοκληρώσω. Θα ακουστεί ο αντίλογος. Όση ώρα μιλήσατε, κύριε Σκουριακό, δεν σας διέκοψα εγώ. Ένα τέταρτο μιλάτε, κύριε Πλάτη. Δύο τέταρτο μιλήσατε σήμερα. Ωραία, μιλήστε. Δύο τέταρτο μιλήσατε. Όσο μου δίνει το χρόνο και με ρωτάει. Απλά του έκανα μία ακόμα ερώτηση. Μόλις μου μόλις τελειώσω, προφανώς θα έχετε σειρά να μιλήσετε. Λοιπόν, την επιβολότητα δεν την καταλαβαίνω σε εσάς. Είπα σε κάποια κόμματα που θέλουν μέσα από αυτό το τραγικό συμβάν να βγάλουν πολιτικά ωφέλη. Αυτό είναι, τολμώ να το πω, άθλιο. Έτσι. Δηλαδή, ήταν κάτι που αντί να μας σοκάρει όλους και να μας συνετίσει και να δούμε πώς αυτό το κράτος μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα, και να καταλογιστούν ευθύνες, εγώ σας είπα, αλλά πρέπει κάποιος αρμόδιος. Ξέρετε ότι δουλεύει κάποια επιτροπή. Τα στοιχεία της επιτροπής θα πάρει η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη θα κάνει τους καταλογισμούς, δεν τις κάνουμε εμείς. Εντάξει, ελάτε. Το σίγουρο είναι ότι εκ του αποτελέσματος, εκ του περιστατικού, προφανώς υπάρχουν ευθύνες. Τι χρειάζεται να το πούμε. Αλλά ευθύνες σε ποιο βαθμό και σε ποιον, ας μην το πω εγώ που δεν είμαι ειδικός. Ελάτε και σου λέω. Λοιπόν, καταρχήν, το ανθρώπινο λάθος βολεύει την κυβέρνηση. Το ανθρώπινο λάθος, ένας άνθρωπος ευθύνεται, βολεύει το επιτελικό κράτος που είπα ότι άφησε ακάλυπτη αυτή την ιστορία και απέναντι στους εργαζόμενους και βεβαίως απέναντι στο επιβατικό κοινό για να θρηνήσουμε αυτά τα παιδιά που θρηνήσαμε. Πώς θα μπορέσουν να ανταποκριθούν οι εργαζόμενοι όταν ο ΣΥΡΙΖΑ παραδίδοντας την κυβέρνηση το 19 είχε 1.200 εργαζόμενους και η Νέα Δημοκρατία τους κατέβασε στους 700. Και ποιος αναλαμβάνει την ευθύνη? Ανέλαβε την ευθύνη ο κύριος Μητσοτάκης για όλες τις κυβερνήσεις? Μπα, τον όρισε κανένας να αναλάβει την ευθύνη για τις προηγούμενες κυβερνήσεις? Πώς? Ποιος είναι ο σεβασμός? Όταν ο υπουργός των Τεμπών, ο κύριος Καραμαλής, ξανακατεβαίνει υποψήφιος. Αυτός που τον είδαμε στην τηλεόραση να κατακεραυνώνει τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ γιατί κάνουν ερωτήσεις για το τρένο και ότι είναι επικίνδυνα τα πράγματα, μην τολμήσετε να το ξαναπείτε. Και τις θέσεώς του και ξανά εκτίθεται στην κρίση του λαού. Σοβαρά. Αυτό είναι. Σοβαρά. Ο υπουργός που προείστατο των σιδηροδρόμων, όταν χάσαμε αυτούς τους ανθρώπους. Ανέλαβε την πολιτική ευθύνη, παρετούμενο. Τι πιάνει, ναι, αυτό έλειπε. Δηλαδή, τι θα μπορούσε να καθίσει εκεί πέρα, να συνεχίσει να διοικεί αυτό το χώρο και να τον έχει στον τομέα ευθύνης του την επόμενη μέρα? Σιγά τη μεγάλη καταστροφή που έπαθε. Ανέλαβε την πολιτική ευθύνη και παραιτήθηκε τους δύο τελευταίους μήνες από υπουργός. Μωρέ. Ας μην κάνουμε συμψηφισμούς. Ειδικά όταν υπάρχουν νεκροί, Μάτι, Τέμπη, και ας ελπίσουμε πραγματικά να παίρνουμε μαθήματα από αυτό οι εκάστοτε κυβερνήσεις και να διορθώνουν τα κακό σχήματα. Σε ό,τι με αφορά, εγώ δεν έκανα συμψηφισμό. Όχι, δεν το είπα για εσάς. Έκανα το είπα για τα κόμματα, γενικά τη ρητορική των κομμάτων. Να μας κάνει πιο προσεκτικούς. Και αν θέλετε, με αφορμή αυτό που είπατε, εγώ αυτό το περίφημη φράση για τη βάρδια. Έχω μιλήσει στη Βουλή και το έχω παραδεχτεί ότι. Έτσι ότι μπορεί να συμβεί. Γιατί κάποιοι το λιδωρούν και λένε,
Δεν χρειάζεται να επαναλαμβάνονται γεγονότα και άτυχες στιγμές, δυσάρεστες, πολύ δυσάρεστες στιγμές, για να το λέμε. Όταν θέλετε έτσι να αναλάβετε εσείς ιερετή θέσεις ευθύνης. Εγώ αυτό το είπα από βήματος της Βουλής. Έχετε απόλυτος δίκιο. Για να είμαστε καθαροί απέναντι σε όλες τις πλευρές. Οι θέσεις ευθύνης που αναλαμβάνετε εσείς ιερετή δεν έχουν μόνο δυστυχώς κόψιμων κορδέλων κλπ. Έτσι. Ούτε θυμάστε μόνο εγγένεια. Έχουν κακός, και δυσκολίες. Θυμάστε τι κακός χαμός είχε γίνει από την τότε αντιπολίτευση στο Μάτι. Τι κατάρες, τι φωνές. Ακούσατε κατάρες και φωνές από το ΣΥΡΙΖΑ για τα ΤΕΠΗ. Θυμάστε τι είχε κατάρες, γίνει. Τις κατάρες. Και ακόμα, ακόμα τις χρησιμοποιούν κάθε τρεις και λίγο. Δεν τα θυμάστε καλά. Οι συμπολίτες μας νομίζω κρίνουν και αξιολογούν τα πάντα. Να θυμίσω λοιπόν στον κύριο Σκουρλιάκο, οι κατάρες ακούστηκαν γιατί την ώρα που υπήρχαν νεκροί και ήταν γνωστό σε όλους εδώ που κινούμαστε, ο Πρωθυπουργός δήλωνε άγνοια. Οι κατάρες αυτό ήταν τις εκλογές του 19 αυτό είναι και μετά από αυτές. Αυτό είναι εκείνο το οποίο προκάλεσε. Και επειδή πολιτευόμαστε στην ίδια περιοχή, φαντάζομαι ότι δεν πιστεύω να έχετε κανένα παράπονο. Ακούσατε κάποιον, εμένα ή κάποιον συνάδελφο από τη Νέα Δημοκρατία, σε όλη αυτή την πορεία που συνεργαζόμαστε εδώ στην περιοχή, να βάλουμε τέτοιο ζήτημα και να δημιουργήσουμε πρόβλημα σε εσάς. Εσείς είστε αρκετά ευγενείς, αλλά είσαστε μόνο σας. Όχι, όχι. Δεν είμαι αρκετά, μόνο εγώ. Λοιπόν, πάμε, κύριε Βλάχο. Επόμενη ερώτηση. Του στελεχειακού δυναμικού του κόμματός σας δεν είναι έτσι. Και κατάρες έριξε και αναθέματα και ακόμα ρίχνει. Κύριε Βλάχο, είστε ικανοποιημένος από τον αποκλεισμό του κόμματος Κασιδιάρη? Πιστεύετε πως έχει βάση το σενάριο εκείνο που λέει ότι σας βολεύει η κάθοδος του κόμματος εάν, προκειμένου να, πώς να το πούμε, αποσυμπιεστεί, απορροφηθεί, ξεσπάσει η οργή μερίδας πολιτών και να μην στραφεί προς την κάλπη του ΣΥΡΙΖΑ? Επίσης, διακινούνται σενάρια ότι θα συμπράξετε στις άλλες εκλογές με τον επικεφαλής του ΕΑΝ, τον κύριο Κανελόπουλο, ο οποίος παραδόξως θα έλεγα προέρχεται από το ΠΑΣΟΚ. Όχι, λέμε τα σενάρια που διακινούνται. Ποιος το διακινεί? Βοά ο κόσμος. Όχι, δεν βοά κανείς. Πέστε μας. Δεν βοά κανείς. Πέστε μας για τον αποκλεισμό. Είναι όλα πάρα πολύ καθαρά. Καταρχήν, ικανοποίηση για τον αποκλεισμό κόμματος, εγώ γιατί να νιώθω ικανοποίηση? Δεν αποφάσισα. Εγώ, ο Άριος Πάγος αποφάσισε με βάση την ισχύουσα νομοθεσία ότι οι εγκληματικές οργανώσεις δεν μπορεί να κατεβαίνουν στις εκλογές και να διεκδικήσουν την ψήφο των Ελλήνων πολιτών. Τελεία και παύλα. Τόσο απλά. Από εκεί και πέρα, τα κόμματα που προέκρινε ο Άριος Πάγος και είναι υποψήφιοι θα κριθούν από τους πολίτες, τα ποσοστά τους, η κοινοβουλευτική τους δύναμη και το βράδυ των εκλογών ο καθένας θα δει με αυτά που είπε. Το κόμμα αυτό που έμεινε, κόσμος, που έμεινε κόσμος, όρθιο δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Δεν το ξέρω εγώ το κόμμα, δεν με ενδιαφέρει κανένα κόμμα, ούτε δεξιά μου ούτε αριστερά μου. Εμένα με ενδιαφέρει η Νέα Δημοκρατία, έτσι, για αυτή αγωνίζομαι, αυτή καλό τους συμπολίτες μου να ψηφίσουν και τίποτε άλλο. Ούτε αν, ούτε πριν, ούτε αλλά. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Δεν ξέρω ποιος είναι ο κύριος. Θα πρέπει να συνεργαστείτε με κάποιο κόμμα. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι ο κύριος. Είναι κόμμα νόμιμο κατά τον Άριο Πάγο, θα κατέβει σε εκλογές και θα κριθεί από τους πολίτες. Όχι, απλά... Είναι ένα από τα πολλά μικρά κόμματα που κατεβαίνουν και ουσιαστικά ζητάνε να πάρουν την λεγόμενη χαμένη ψήφο. Την αδιέξοδη ψήφο. Την ψήφο δηλαδή που δεν οδηγεί πουθενά. Ξέρετε πώς δουλεύει. Όσοι συμπολίτες μας θέλουν να ψηφίσουν είτε μια ομάδα διαμαρτυρίας, είτε να δώσουν μια ψήφο έτσι που είναι χαμένη με την έννοια ότι δεν έχει αποτέλεσμα στη διακυβέρνηση του τόπου, δικαίωμά τους να το κάνουν. Δημοκρατία έχουμε, μπορούν να το κάνουν. Εγώ προτείνω, εμείς προτείνουμε γενικότερα να επιλέξουν κόμματα και κόμμα στην προκειμένη περίπτωση στη Νέα Δημοκρατία με ολοκληρωμένο προγραμματικό λόγο, με την διάθεση να κυβερνήσει την επόμενη μέρα και να θωρακίσει τις όποιες επιτυχίες πέτυχε αυτή την πρώτη θητεία και να διορθώσει λάθη και αδυναμίες που προέκυψαν κατά την πρώτη διακυβέρνηση. Απλά προκαλεί λόγω και εξωγενών παραγόντων. Γι' αυτό αρχίζουν όλα αυτά τα σενάρια και αν το θέλετε η συνωμοσιολογία και οι υποψιασμένοι ότι όταν πρωτοεμφανίστηκε ο κ. Χανελόπουλος να συνεργάζεται με τον Κασιδιάρη, τότε έγινε ο κακός χαμός και από τα μέσα. Δεν είχε να κάνει με τον κύριο Κανελόπουλο. Και τώρα ξαφνικά ο κύριος Κανελόπουλος προσπάθησε εκείνη τη στιγμή, ακούστε, ο κύριος Κανελόπουλος προσπάθησε εκείνη τη στιγμή να δώσει έναν δημοκρατικό μανδύα σε μια εγκληματική οργάνωση. Για τους δικούς του λόγους. Αυτό τώρα δεν το έλαβε υπόψη το Άριος Πάγος όμως.
Ναι, μα δεν είναι το ίδιο, δεν συμμετέχουν τα πρόσωπα αυτά. Όχι, ότι κάτι που έγινε, πριν 15 μέρες που το περιγράψατε τώρα. Μα αυτό ακυρώθηκε, δεν έγινε, δεν υλοποιήθηκε. Κατεβαίνει ένα άλλο κόμμα. Ναι, αλλά εξελέγει πανψηφί πρόεδρος του κόμματος του Κασιδιάρη. Συμφωνεί, αλλά δεν συμμετέχουν. Δεν συνέβη τίποτα. Έτσι, δεν συμμετέχουν. Εκλέγεσαι. Τώρα μου ζητάτε εμένα ευθύνες γιατί ο Άρης Πάγος προέκλει το κόμμα. Σχολιασμό ζητάμε. Εγώ αποδέχομαι. Εσείς πώς το βλέπετε όλο αυτό. Εγώ αποδέχομαι. Αποδέχομαι την απόφαση του Αρείου Πάγου. Αυτή έχει τη γνώση και τα στοιχεία και απάντηση. Εάν κοβόταν το συγκεκριμένο κόμμα, θα μας λέγανε ότι, και το λέει ο κύριος Τσίπρας, ότι καταργούμε εντός εισαγωγικών όλα τα κόμματα δεξιά. Ο κύριος Τσίπρας είπε, επιλέξατε τελικά ποια θα είναι. Γιατί να επιλέξουμε. Επιλέξαμε δηλαδή. Καταρχήν, αν υπονοεί ότι ο Άρης Πάγος λειτουργήσε κάτω από τις εντολές της κυβέρνησης και της Νέας Δημοκρατίας, κάνει μεγάλο λάθος. Και δεν πρέπει να το λέει καθόλου. Δεύτερον, ουσιαστικά αυτοί που. Ο κύριο Τζενερίκο κατήγγειλε παρέμβαση του κύριου Μητσοτάκη. Και μίλησε και για ανταλλάγματα. Ο κύριο Τζενερίκο δεν είναι κάποιο πέρασε απ' έξω την πόρτα, έτσι. Ακούστε κάτι. Ο κύριο Τζενερίκο είπε κάποια πράγματα, ισχυρίστηκε κάποια πράγματα. Απομένει αυτά που είπε να τα αποδείξει. Αλλά κατήγγειλε. Όταν ένα σοβαρό δικαστικό κάνει αυτή την καταγγελία. Σοβαρή δικαστική. Ο κανένα σοβαρό δικαστικό αποδεικνύει την σοβαρότητά του στην πράξη. Και την ώρα του λειτουργήματός του. Βεβαίως. Ο κύριος Τζανερίκος όμως δεν έμεινε να αποδείξει. Όσον αφορά αυτό δεν έμεινε να υπηρετήσει τις απόψεις του και να τις υπερασπιστεί. Παραιτήθηκε ο άνθρωπος. Τι να κάνει. Παραιτήθηκε και έκτοτε σιωπά. Βέβαια. Και έκτοτε σιωπά. Άρα λοιπόν. Θέλω να πω λοιπόν. Εγώ θέλω να θυμίσω ότι ο Κασιδιάρης 3 χρόνια μέσα στη φυλακή κάνει πολιτική δουλειά και οργανώνει το κόμμα του. 3 χρόνια μέσα από τη φυλακή. Επί κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία. Επί μια κυβέρνηση. Βεβαίως. Τι θα έπρεπε να είχε κάνει η οποία έχει την ακροδεξιά στα σπλάχνα της. Προβεβλημένη ακροδεξή. Όπως ο κύριος Βορύδης. Μιλέτε ονόματα. Αφήστε με να μιλήσω. Καλύτερα να μην μιλάτε. Ο κύριος Βορύδης ήταν αρχηγός της νεολαίας του Παπαδόπουλου. Τι να μιλάω ονόματα. Καλύτερα όταν δεν είναι παρόν να μην λέμε. Εύκολα ταμπέλες. Ήταν αρχηγός της νεολαίας του Παπαδόπουλου. Ήταν, δεν είναι. Δεν είναι. Κύριε Σκουριζάκη, Δυο λεφτά, γιατί αυτά δεν είναι να τα περνάμε έτσι. Όχι, και μιλάτε. Αυτά είναι πάρα πολύ σοβαρά. Όταν δεν είναι παρόντες. Είναι πάρα πολύ σοβαρά. Είναι πάρα πολύ σοβαρά. Αφήσανε τον Κασιδιάρη να δουλεύει μέσα από τη φυλακή. Αν η κυβέρνηση δεν ξέρει τι γίνεται μέσα στις φυλακές και μάλιστα πώς συμπεριφέρονται μεγάλοι και διακεκριμένοι έγκλειστοι, είτε για καταδικασμένοι για εγκληματική οργάνωση ή για οτιδήποτε άλλο, τότε δεν κάνει καλά τη δουλειά της. Τότε δεν ξέρει να κάνει τη δουλειά της. Κάτω από το μανδύα και από τις φτερούγες της Νέας Δημοκρατίας, ο Κασιδιάρης επί 3 χρόνια οργάνωσε το κόμμα του για να ταλανίζει αυτή τη στιγμή την πολιτική ζωή. Πάντως, εγώ θα συμφωνήσω. Ένα λεπτό. Θα συμφωνήσω. Εάν τα γεγονότα έγινε, εγώ δεν παρακολουθώ. Δεν παρακολουθώ ούτε τις λεγόμενες εκπομπές Κασιδιάρη ούτε τίποτα. Δεν είχα αυτή την εικόνα. Εάν τα πράγματα έγιναν έτσι όπως λέει ο κ. Κουρολιάκος, κάπως έγιναν. Μα αποδείχθηκε από τα τηλεφωνήματα. Εντάξει. Βγήκαν κάποια τηλεφωνήματα, είναι αλήθεια. Αλλά κάπως έγινε. Αλλά και κανένας άλλος πολιτικός φορέας όλο αυτό το διάστημα δεν το έβαλε σαν θέμα. Δεν το έφερε στην επικαιρότητα. Αυτό είναι αλήθεια. Έτσι. Μα τι να φέρει σε θέμα. Κάτι να πείτε, γιατί το είπατε εσείς. Δεν το πείτε. Δεν το πείτε. Τώρα τα μάθαμε. Α, τώρα τα μάθαμε. Τώρα βγήκανε, βέβαια. Προφανώς. Δεν σας κάνει εντύπωση προφανώς, που σε μια χώρα προφανώς, όπου το Predator αλωνίζει και οι υποκλοπές λοιπόν, και οι οτακουστές σε βουλευτές, λοιπόν, σε υπουργούς, στην ηγεσία του στρατεύματος το μαθαίνουμε όλα. Με το Κασιδριάρι το μάθαμε τώρα. Αφήστε να ολοκληρώνω και εγώ τώρα λίγο τη σκέψη μου για να βγει και κάποιο. Είδατε τι άσχημα είναι να μιλάει συνέχεια και άλλος και να μην σε αφήνει να μιλήσει. Αυτό ναι, αυτό. Και περιμένω. Κύριε, δεν μου απάντησε ο κύριος Κουρολιάκος για αυτό που σας είπα. Όλο αυτό το σενάριο, εσείς πώς το σχολιάζετε? Ποιο σενάριο? Αυτό που περιέγραψα πριν, που μου απάντησε ο κύριος Βλάχος. Η Νέα Δημοκρατία εισπράττει την πολιτική της. Όπως τους άφησε ελεύθερους, όπως τους κάλυψε. Δεν μου είπατε για όλο αυτό που περιέγραψαν. Εσείς συμφωνείτε, που το λέει και ο αρχηγός ως επικεφαλής σας, αν εσείς συμφωνείτε με όλο αυτό το σενάριο, τη συνωμοσιολογία, να το πω, περί του κόμματος ΕΑΝ κλπ. Ότι είναι λαγός της Δημοκρατίας, ότι επίτηδες το άφησαν να προχωρήσει.
Δεν το ξέρω εγώ αυτό. Δεν το ξέρω εγώ αυτό. Εγώ ξέρω ότι είναι σε μια ευρύτερη δεξαμενή. Δηλαδή δεν είναι το εάν είναι ένα ακροδεξιό κόμμα. Όταν έχω μέσα τρία βασικά στελέχη της κυβέρνησης και του κόμματος που προέρχονται από την ίδια οικογένεια της δεξιάς πολυκατοικίας, από τον ίδιο όροφο της δεξιάς πολυκατοικίας που έλεγε και ο αρχηγός του Λάος. Μάλιστα. Λοιπόν, να επανέλθω σε αυτό. Ακούστηκε ότι το διάστημα των προηγούμενων ετών ο κύριος Κασιδιάρης, ο έγκλειστος, αξιοποιούσε κάποιες τηλεφωνικές επικοινωνίες τις οποίες μετέδιδε. Γι' αυτό καταλογίζουν ευθύνη στη Νέα Δημοκρατία. Από την άλλη μεριά, όταν ο Άριος Πάγος αποφάσισε αυτό που αποφάσισε, πάλι καταλογίζουν κάποιοι πάλι ευθύνη στη Νέα Δημοκρατία. Δεν γίνεται η Νέα Δημοκρατία να είναι λάθος τότε, λάθος και σήμερα και να φταίει για όλα. Απλώς κάποια πράγματα έγιναν έτσι. Στον βαθμό που έγιναν, εγώ θα πω ότι κακώς έγιναν τότε. Σήμερα ο Άριος Πάγος με βάση την νομοθετική πρωτοβουλία της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ αποφάσισε μια απόφαση σεβαστή, τελεία και παύλα, όσο για τα ονόματα τα οποία υπονοεί ή και λέει ο κύριος Σκουρολιάκος, προφανώς δεν έχουν καμία σχέση με αυτή την οτροπία, με αυτές τις αντιλήψεις, με αυτές τις ιδεολογίες και εν πάση περιπτώσει τα πρόσωπα τα οποία υπονοεί κρίνονται καθημερινά στην κοινωνία για την δημοκρατική τους και την ευγένεια συμπεριφορά τους. Είναι τόσο απλό για να μην το κάνουμε μεγάλο θέμα έτσι και δημιουργούμε τρομερά υπονοούμενα. Πάμε λίγο εδώ στα δικά μας της Ανατολικής Αττικής. Κύριε Βλάχο, πόσο πιστεύετε απέχουν οι περιοχές της Ανατολικής Αττικής να γίνουν η παράδειση σε εισαγωγικά όσων έχουν επιλέξει και συνεχίζουν να επιλέγουν εδώ τη μόνιμη κατοικία τους, πόσο πιο κοντά στην πολυπόθητη ανάπτυξη και τη μετατροπή του υπολείπου Αττικής σε περιφέρεια με σύγχρονες υποδομές μας έφεραν τα 4 χρόνια διακυβέρνησή σας? Κοιτάξτε, πρέπει να παρατηρήσουμε ότι η Ανατολική Αττική τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία πολλά χρόνια μάλλον θα πω τώρα, δεν είναι αρκετά χρόνια, έχει μια πληθυσμιακή έκρηξη. Όλη αυτή η προσέλευση νέων κατοίκων προφανώς πιέζει τις υπάρχουσες στοιχειώδεις υποδομές που είχε και επιβάλλει να προχωρήσουν τα πράγματα πιο γρήγορα για να βελτιώσουν τις συνθήκες ζωής των κατοίκων. Το διάστημα αυτό ξέρετε ότι είναι σε εξέλιξη ένα πολύ βασικό έργο κατά τόπους που είναι οι βιολογικοί καθαρισμοί, δηλαδή η διαχείριση των αποβλήτων. Αυτό είναι σε εξέλιξη. Για παράδειγμα τα Μεσόγεια σιγά σιγά η μία πόλη μετά την άλλη αρχίζουν να συνδέονται. Αυτή είναι μια μεγάλη επιτυχία, καθυστέρησε πολύ καιρό, πολλά χρόνια, είναι αλήθεια, αλλά σε αυτό το διάστημα τα έργα προχωρούν και από όσο ξέρω και σε άλλους δήμους, όλα αυτά είναι σε εξέλιξη. Αυτό ήταν ένα πολύ βασικό στοιχείο για την βελτίωση συνθήκων ζωής. Το δεύτερο είναι ότι το οδικό δίκτυο είναι σε καλό σημείο, απαιτεί όμως κάποιες επιμέρους βελτιώσεις σε ορισμένες περιοχές. Αυτά νομίζω η Δήμη σε συνεργασία με την περιφέρεια και με το κράτος είναι σε εξέλιξη. Τρίτον, η επέκταση του προαστιακού προς Ραφίνα και προς Λαύριο μέσα στη χρονιά αυτή θα συμβασιοποιηθεί με χρόνο κατασκευής την πενταετία. Άρα δίνουμε άλλη πνοή στα δύο λιμάνια της περιοχής μας και ερχόμαστε στο να πούμε ότι κάποιες περιοχές με τις αλλαγές των χρήσεων, με εντάξει στο σχέδιο, με την προσελκύουν επενδύσεις, το βλέπουμε κυρίως την ευρύτερη περιοχή του αεροδρομίου που υποδέχονται πολλές μεγάλες επενδύσεις αλλά και πολλές μικρότερες. Όλα αυτά τα έργα συνθέτουν μια διαφορετική εικόνα. Εγώ πιστεύω, επειδή καμιά φορά ακούμε η χώρα μας στα βράχια, όχι, ζούμε στην καλύτερη περιοχή της Ελλάδος και η Ελλάδα είναι η καλύτερη περιοχή, στην Ανατολική Αττική. Ναι, θέλουμε να την κάνουμε καλύτερα. Είμαστε εδώ. Εντάξει, η ανάπτυξη δεν διατάσσεται. Η ανάπτυξη μια πρώτη απαντήση και ο κ. Σκουρολιάκος για να μην το χάνει τελείως και ξεχνάει την ερώτηση μετά. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι μετακινήθηκε ένα μεγάλο πλήθος από το πολυεθνικό συγκρότημα της Αθήνας και του Πειραιά στην περιοχή μας. Ήρθε όμως σε μια περιοχή που ήταν ανέτοιμη να τους υποδεχτεί. Χωρίς υποδομές. Ήταν ραγδαία η πληθυσμιακή έκρηξη. Χωρίς υποδομές. Ήταν, ναι. Ακόμα και τώρα που μιλάμε, επομένως στην Ανάβησο. Όταν φυσάει στην Ανάβησο, εμείς ρεύμα δεν έχουμε.
Όχι όταν έχει μεγάλα καιρικά φαινόμενα, όταν φυσάει απλώς. Υπάρχουν μεγάλα προβλήματα, ας πούμε, στις συγκοινωνίες. Δεν υπάρχει διασύνδεση μέσα στην περιφέρεια μεταξύ τους. Το προαστιακός έρχεται όποτε θέλει. Στο Κοροπή ο προαστιακός, ειδικά στο Κοροπή, αλλά και σε εξυπηρετεί πάρα πολύ κόσμο, εργαζόμενους. Λοιπόν, οι συγκοινωνίες είναι ανύπαρκτες. Η εκπαίδευση προβληματική. Τα παιδιά κάνουν μάθημα στα containers. Ειδικά στην Παιανία, το πρόβλημα που είχαμε με το σχολείο που πρέπει να ανακατασκευαστεί. Containers μέσα σε μια αυλή που δεν χωράνε τα παιδιά να προαυλιστούν. Για την υγεία, τι να πούμε, παραλάβαμε. Γιατί δεν λέτε γιατί λειτουργούν. Δεν σας διέκοψα, κύριε Βλάχο. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Παραλάβαμε κέντρα υγείας σχεδόν ανύπαρκτα το 2015. 4 γιατρούς είχε το κέντρο υγείας Καλυβίων. Στο Καπανδρίτη έκλεινε το μεσημέρι ουσιαστικά. Και παραδώσαμε κέντρα υγείας πλήρως τελεχωμένα, με ιατρικό προσωπικό, με νοσηλευτικό προσωπικό, με τεχνικό προσωπικό, διοικητικό, για να παραλάβουμε, ελπίζω, η νέα κυβέρνηση, η προοδευτική, με τη σύμφωνη γνώμη του ελληνικού λαού, κέντρα υγείας πλήρως αποδιαρθρωμένα. Μαζέψανε όλο το προσωπικό επί COVID και το πήγανε στα νοσοκομεία, ξαναπαξιώσανε τα κέντρα υγείας δηλαδή, γιατί δεν ήθελαν να πάρουν γιατρούς. Και λέγανε το αμίμητο, και άμα περάσει η πανδημία, τι θα τους κάνουμε τους γιατρούς. Τους γιατρούς τι θα κάνεις. Ένα παλιό αίτημα του κατοίκων της Ανατολικής Αττικής. Είναι ένα νοσοκομείο στην Ανατολική Αττική. Φτάσαμε στο παραένα να γίνει. Μετά την καταστροφική πυρκαγιά στο Μάχη. Γίνονται ενέργειες για το νοσοκομείο τώρα εδώ και όχι, αρκετά. Όχι, θα με επιτρέψετε να σας πω ότι μετά την καταστροφική πυρκαγιά στο Μάχη, ο τότε πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο κύριος Αναστασιάδης, ζήτησε από τον Αλέξη Τσίπρα, που ήταν πρωθυπουργός, τι μπορεί να κάνει για την περιοχή. Ο Τσίπρας του ζήτησε ένα νοσοκομείο. 12 εκατομμύρια θα κόστησε να το φτιάξουν. Δώσανε τα χέρια, άρχισε και προχώραγε το πράγμα, γίνανε εκλογές. Γίνανε εκλογές, το νοσοκομείο βάλτωσε. Θα αξιοποιηθούν δύο ερωτήσεις. Αυτά τα... Όχι, δεν θα αξιοποιηθεί τίποτα. Όχι, λέω τα. Ναι, θα φτάσω και εκεί σε αυτή την κοροϊδία. Λοιπόν, έρχεται η Νέα Δημοκρατία, το νοσοκομείο βαλτώνει και εγώ έχω κάνει ως βουλευτής Ανατολικής Αττικής δύο επίκαιρες ερωτήσεις. Στη μία ήρθε και απάντησε ο κύριος Κοντοζαμάνης και στην άλλη ήρθε και απάντησε ο κύριος Πλεύρης. Απαντήσεις πανομοιότυπες. Δεν θα γίνει το νοσοκομείο γιατί κοστίζει ακριβά. Αλήθεια, πόσο κοστίζει μια ανθρώπινη ζωή. Και αυτά τα χρήματα τα πήρε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για να κάνει πάρκα αναψυχής στο Μάτι. Και 70, και 70... Μόνο εδώ να σας πω μια παρένθεση. Επιστρέψτε να τελειώσω. Θα συνεχίσετε. Αυτό για το νοσοκομείο που λέτε, επειδή και εγώ κυκλοφορώ εδώ στην περιοχή, είναι και ένας άλλος αντίλογος, δηλαδή, για να μην γίνει, δεν είναι μόνο το οικονομικό, είναι ότι δεν ενδείκνυται, προσπαθούν να βρούνε, έτσι δεν είναι κύριε Βλάχο, ένα μέρος κάπου που να είναι όχι. Πιο... Δεν ήταν αυτή η ενημέρωση που είχα από την κυβέρνηση. Από την κυβέρνηση είχα την ενημέρωση και επειδή υπάρχει στα πρακτικά της Βουλής και υπάρχει και σε βίντεο ότι δεν θα γίνει το νοσοκομείο γιατί κοστίζει. Τέλεια και παύλα. Δεν είναι έτσι. Έτσι ακριβώς είναι. Υπάρχουν τα πρακτικά της Βουλής. Ολοκληρώστε μας. Υπάρχουν τα πρακτικά της Βουλής. Μπορείτε να πάτε να τα συμβουλευτείτε. Σε δικές μου δύο επερωτήσεις. Έκανα και εγώ ερώτηση. Η Αττική Οδός. Και τι σας είπαν ότι θα γίνει το νοσοκομείο. Ολοκληρώστε. Καλά, ολοκληρώστε. Λοιπόν, αν σας είπαν ότι θα γίνει το νοσοκομείο, τότε μας δουλεύουν και εμένα και εσάς. Μιλάτε ένα τέταρτο. Μιλάτε με έναν άνθρωπο ο οποίος σας σέβεται όταν μιλάτε, αλλά το έχετε λίγο το παρεξηγήσατε αυτό. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Να πούμε για τον προαστιακό και την Αττική Οδό. Ήτανε έτοιμα, είχαμε ξεκινήσει ουσιαστικά ως κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ να τα φτάσουμε μέχρι το Λαύριο και μέχρι τη Ραφίνα. Τι έγιναν 4 χρόνια, απολύτως τίποτα. Την άλλη τετραετία μας άκουσα μόλις τώρα, δηλαδή μετά τις επόμενες εκλογές, θα. 4 χρόνια η Νέα Δημοκρατία όσον αφορά τον προαστιακό και την Αττική Οδό προς Ραφίνα και Λαύριο δεν έκανε απολύτως τίποτα, κοροϊδεύοντας τον κόσμο, γιατί τους είχε πει ότι μόλις θα έρθω θα λυθεί το θέμα. Δηλαδή εσείς μου απαντάτε ότι απέχουμε πολύ να γίνουμε παράδεισος εδώ πέρα. Με τη Νέα Δημοκρατία
Κόλαση γίναμε, παράδεισος δεν το βλέπω. Όχι ότι θα γίνουμε παράδεισος με το ΣΥΡΙΖΑ, είμαστε προσγειωμένοι, αλλά σίγουρα, όσον αφορά θα πάνε, σίγουρα θα πάνε καλύτερα τα πράγματα. Γιατί έχουμε αγωνία για τον ελληνικό λαό, για αυτούς οι οποίοι δεν είναι προνομιούχοι και δεν έχουν μπάρμπα στην κορώνα. Μάλιστα. Εγώ θα μπορούσα να πω βέβαια στον κύριο Σκουρολιάκο. Εσείς λέτε βέβαια ότι θα ανακατανείμετε το πλούτο. Να μου θυμίσει ένα, όχι δύο, που κάναν στην Ανατολική Αττική το χρόνο που κυβέρνησε. Ένα. Που το έχει πάρα μείνει. Πολλά. Ένα θέλω να πω. Πρωτογενή τομέα. Να σα πω για τον πρωτογενή τομέα που δεν πρόλαβα. Ένα θέλω να πείτε. Ναι, που δεν πρόλαβα. Ο πρωτογενή τομέα, ο οποίο στην Ανατολική Αττική και στο Μαραθώνα και αλλού είναι πάρα πολύ έντονο, ήταν ρηγμένο. Δεν έπαιρνε ποτέ επιδόματα. Επί ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν παίρνουν επιδόματα αγροτικά και οι αγρότε του πρωτογενείου τομέα εδώ στην Ανατολική Αττική. Τι επιδόματα παίρνουν. Ορίστε. Τι επιδόματα παίρνουν. Τα ευρωπαϊκά προγράμματα μου λέτε. Τα επιδόματα που δίνονται σε όλη την Ελλάδα για τις καλλιέργειες. Λοιπόν. Δεν το κάνατε αυτό. Λοιπόν. Γιατί είσαστε και γεωπόνος. Αφήστε τον λοιπόν. Για να κάνετε από έναν επίλογο. Ξέρω γιατί ο χρόνος τελειώνει. Λοιπόν. Ναι. Εγώ λέω ότι η περιοχή που ζούμε είναι πάρα πολύ καλή. Πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα ακόμη. Να αλλάξουν. Αυτά προσπαθούμε να βελτιώσουμε. Στην πρώτη γραμμή είναι οι Δήμοι, οι οποίοι εισηγούνται και η περιφέρεια και η πολιτεία είναι από κοντά. Αυτό κάνουμε κι εμείς. Εγώ, σαν βουλευτής της περιοχής, δεν μπορώ ούτε να υποσχεθώ δρόμους, ούτε γεφύρια, ούτε οτιδήποτε άλλο. Αυτά θα τα εισηγηθεί, θα τα προγραμματίσει η κάθε τοπική κοινωνία δια των εκπροσώπων της και εμείς θα έρθουμε να στηρίξουμε αυτό που διεκδικεί ο κάθε Δήμος. Αυτό κάναμε, αυτό θα κάνουμε. Θέλω ακόμα να πω ότι. Θέλω να δώσετε ένα μήνυμα και μία επόμενη. Να πω ότι επειδή εγώ έδωσα ένα χρονοδιάγραμμα για τον προστατιακό, γιατί έχω ασχοληθεί. Ο κ. Κουρουλιάκος είπε λίγο πολύ ότι ήταν έτοιμα, ξεκίναγε το έργο. Και εμείς δεν το κάναμε, γιατί εμείς μισούμε την Ανατολική Αττική που ζούμε εμείς. Δηλαδή εμείς μισούμε τον κόσμο που ζούμε εδώ. Δεν θέλουμε να γίνει ο επενδυτικός. Τις δημόσιες δομές. Δεν θέλετε. Σας θέλετε παρακαλώ. Όλα να είναι ιδιωτικά. Σας παρακαλώ. Ναι, ναι, γιατί είμαστε αρχοντόπουλα εμείς. Δεν ξέρω αν είσαστε αρχοντόπουλα, αυτό θέλετε. Αυτό το παραμύθι. Γι' αυτό έχετε υποβάσει και τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας για να πηγαίνει ο κόσμος στους ιδιώτες. Τώρα αφήστε πάλι. Τώρα, λοιπόν, αυτό το παραμύθι, αφήστε το. Λοιπόν, μας είπε ότι άφησε ο ΣΥΡΙΖΑ τα κέντρα υγείας και λειτουργούσαν ιδανικά. Ιδανικά, και, και καταστράφηκαν. Εγώ δεν λέω τίποτα άλλο. Γιατί θέλω άλλο υπερβολές. Ο κόσμος ξέρει πώς ήταν τα πράγματα, ξέρει πώς είναι σήμερα. Αρκεί να πω ότι πρόσφατα υπάρχει μια προκήρυξη. Από την πρώτη είπε για 25 θέσεις γιατρών. Είναι αλήθεια. Δεν υπάρχει πολύ, κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Αφήστε με τώρα να κορυδεύουν τον κόσμο. Έλεος τώρα από την υπάρχει κυβέρνηση. Είναι. Δεν έγινε σήμερα. Το θέμα της υγείας είναι ένα επιμέρους λοιπόν, τεράστιο ζήτημα. Υπάρχει ένα πρόβλημα, και, υπάρχει και ένα πρόβλημα ότι και στις θέσεις που προκυρήσονται δεν υπάρχει συμμετοχή. Πολλοί γιατροί δεν έρχονται στην τι περιοχή λέτε? Μας. Έτσι. Γιατί δεν έρχονται, γιατί κάποιοι θέλουν να πάνε κάπου πιο κοντά. Ειδικά στη Νέα Μάκρη και προς το Λαύριο, στις πιο μακρινές, ή στο Καπανδρίτη. Τους φαίνεται μακρινό να πάνε, προσπαθούν να πάνε κάπου πιο κοντά. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει δυσκολία. Όμως η πρώτη είπε, προσπαθεί με τις προκηρύξεις και θα τις επαναλάβει, ούτως ώστε να προσέλθουν γιατροί και να στελεχωθούν καλύτερα. Για να δούμε. Κύριε Βλάχο, θέλω να δώσετε ένα μήνυμα. Τώρα, για το νοσοκομείο, μισό λεπτό. Για το νοσοκομείο. Η απόφαση και η απάντηση που μου έδωσε και εμένα ο Υπουργός ήταν ότι προφανώς γίνεται στα πλαίσια της γενικότερης αναδιοργάνωσης, ανακατάταξης των νοσοκομείων, θα υπάρξει μελέτη και εφόσον προκύψει εκ των στοιχείων ανάγκη, όχι μόνο να το λέω εγώ ή ο κ. Σκουρολιάκος, που εμείς μπορεί να το λέμε. Να δημιουργηθεί νοσοκομείο, τότε θα γίνει και μελέτη σκοπιμότητας σε ποιο σημείο μπορεί όχι, να γίνει. Όχι, η ανάγκη είναι δεδομένη τώρα. Η ανάγκη το λέτε εσείς και εγώ. Όταν δεν θες να κάνεις κάτι, δημιουργεί μια επιτροπή να το συζητήσει. Μισό λεπτό. Για να προχωρήσουμε σε μελέτη σκοπιμότητας, δεν θα πει το τι θέλει ο Δήμαρχος, τι θέλει ο βουλευτής, τι θέλει η κάτοικη. Πρέπει να προκύπτει από τα στοιχεία. Το λένε οι πολίτες. Να δεχτώ τη μελέτη σκοπιμότητας και αυτό που λένε και οι πολίτες καλύτερο όμως, σημείο για να εξυπηρετούνται καλύτερα οι πολίτες. Αυτό που λένε οι πολίτες όμως πρέπει να βγει με χαρτί και με μολύβι. Εμείς την πολιτική παρέμβαση κάνουμε και λέμε νοσοκομείο. Από εκεί πέρα πρέπει να βγει από τα στοιχεία για το πώς θα λειτουργήσει, πού θα λειτουργήσει. Με τι μονάδες θα λειτουργήσει, γιατί δεν είναι μόνο χρήματα που ακούστηκαν, δόθηκαν, δεν είναι κτίριο το νοσοκομείο. Το κτίριο είναι εύκολο. Είναι το λιγότερο. Το πιο σοβαρό είναι η λειτουργία του νοσοκομείου. Βεβαίως. Και να μπορέσει σε κάποιο σημείο που μπορεί να εξυπηρετεί. Γιατί, ξέρετε, υπάρχουν πολλά νοσοκομεία σχετικά κοντά μας, αλλά πρέπει αυτό να είναι στο σημείο που θα γίνει
κάποια στιγμή να είναι αποτελεσματικό και χρήσιμο για τον καθέναν. Διότι αν φύγει κάποιος στο Μαραθώνα και το νοσοκομείο είναι στα Μεσόγεια, δεν θα πάει ποτέ στα Μεσόγεια. Θα πάει πολύ πιο εύκολα στο γενικό κρατικό στη Μεσογείο. Λοιπόν, θέλετε κάτι να πούμε, είπατε. Θέλω εσείς να κάνετε μία τελευταία φράση τελευταία. Ναι. Εγώ, η πρόθεση δικιά μου είναι στις εκλογές που έρχονται, οι πολίτες της Ανατολικής Αττικής, στις οποίες κυρίως απευθύνομαι και όλο αυτό το διάστημα συζητάμε, είναι να στηρίξουν τα όποια καλά έγιναν αυτά τα 4 χρόνια, να σκεφτούν ότι όλα αυτά έγιναν εν μέσω 2 συνεχιζόμενων κρίσεων, της πανδημίας αλλά και της ενεργειακής κρίσης. Να πω το διάστημα αυτό που ο κόσμος βοηθήθηκε σε έναν βαθμό. Διαχειριστήκαμε την οικονομία με σταθερότητα, δεν ταλαντεύτηκε καθόλου, δεν χάθηκε η ισορροπία της, δεν χάθηκε ο έλεγχος, γι' αυτό εκείνη στα πρόθυρα της αναβάθμισής της και επιπλέον το διάστημα αυτό θωρακίσαμε, εξοπλίσαμε μάλλον τις ένοπλες δυνάμεις για να μπορούμε να αισθανόμαστε σαν κοινωνία, σαν χώρα ισχυρή απέναντι στις όποιες προκλήσεις του σήμερα και του αύριο. Θωρακίσαμε τα σύνορά μας, αποδείξαμε ότι υπάρχουν σύνορα και τα μπορούμε να τα διαφυλάξουμε και να τα προφυλάξουμε για να αισθάνεται πάλι σιγουριά ο κάθε ακρίτας και λέμε ανανεώστε μας την εντολή να πάμε με νέους στόχους και διορθώνοντας λάθη και αδυναμίες που για λόγω έκτακτων συνθήκων προέκυψαν στην προηγούμενη θητεία και τα πράγματα μπορεί να γίνουν καλύτερα. Βάζουμε ένα τρίπτυχο ανωδοβιωτικού επίπεδου, στήριξη της δημόσιας υγείας, στήριξη του κοινωνικού κράτους. Αυτό είναι το τρίπτυχο της Νέας Δημοκρατίας για την επόμενη μέρα. Ελάτε, κύριε Κισουλιώργο. Εντάξτε, όσον αφορά το νοσοκομείο, όταν δεν θες να κάνεις κάτι. Μην το ανοίξουμε πάλι. Όχι, τελειώνω. Είναι για την Ανατολική Αττική. Για την Ανατολική Αττική μιλάμε. Όταν δεν θες να κάνεις κάτι, λοιπόν, βάζεις μια επιτροπή να ασχοληθεί μαζί του. Τα ξέρουμε αυτά. Δεν έρχονται σοβαρά, δεν έρχονται. Παρακαλάνε, αλλά όταν ο γιατρός θέλει 300 ευρώ βενζίνη να έρθει από την Πετρούπολη στο Λαύριο, θα πρέπει να αμυνθεί αναλόγως. Η Νέα Δημοκρατία τι έκανε, κρατάει τους μόνιμους γιατρούς με χαμηλά εισοδήματα και προσλαμβάνει ιδιώτες με 2.000 ευρώ αφορολόγητο, ενώ θα μπορούσε να κάνει μια μόνιμη πρόσληψη. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει ότι στις μόνιμες προσλήψεις που έχει εξαγγείλει, γιατί έχει εξαγγείλει 16.000 προσλήψεις σε βάθος τετραετίας, ο εισαγωγικός μισθός θα είναι 2.000 ευρώ. Και η επικουρική, γιατί είναι γεμάτο επικουρικούς γιατρούς, νοσηλευτές, τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας, θα γίνουν μόνιμοι. Ωραία, θα φροντιστούν οι συντάξεις, θα πάρουν πίσω τη δεύτερη σύνταξη. Για τη 13η σύνταξη, 7 δις έχασαν οι συνταξιούχοι από τη Νέα Δημοκρατία με τη 13η σύνταξη. Θα επιστραφούν τα αναδρομικά. Ένα κοινωνικό κράτος. Μην μου ανοίγετε τέτοια ζητήματα. Ένα κοινωνικό κράτος. Πέστε τι ζητάτε εσείς, όπως είπα. Όχι, μην το. Λοιπόν, μην το. Τα οποία θα τα βρει. Έχει ήδη τελειώσει ο χρόνος. Κύριε Σκουρολιάκο. Κάθε λεπτό που μιλάτε, συν 10 δισεκατομμύρια. Κύριε Σκουρολιάκο. Εσείς που χαρίσατε 9,5 δις απευθείας αναθέσεις στους δικούς σας ανθρώπους, δεν θέλετε δισεκατομμύρια για τον ελληνικό λαό. Τι ζητάτε εσείς από τον ελληνικό λαό. Έχουμε βάλει ένα τρίπτυχο. Αύξηση μισθών, μείωση τιμών, ρύθμιση χρεών. Αυτό το τρίπτυχο μαζί με όλα τα άλλα προαπαιτούμενα για τις 50 πρώτες μέρες, εφόσον ο ελληνικός λαός δώσει εντολή στο ΣΥΡΙΖΑ ή με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ και μια προοδευτική κυβέρνηση συνεργασίας, θα γίνουν πράξη, πραγματικότητα τις πρώτες 50 μέρες. Ωραία. Δεν έχουμε λόγο να μην το κάνουμε. Είναι απόλυτα κοστολογημένα, είναι πολύ λιγότερα από αυτά που ξόδευσε η Νέα Δημοκρατία σε κολλητούς. Άρα υπάρχουν και τα χρήματα. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να κοιτάξουμε το λαό κατάματα και να του δώσουμε επιτέλους αυτό το κοινωνικό κράτος που απαιτεί, που έχει ανάγκη, που χρειάζεται. Ωραία, λοιπόν. Άρα θα σας ευχαριστήσω και τους την χρηματοδότηση των 50 ημερών. Θα σας ευχαριστήσω και τους δύο. Πολύ δυναμική και οι δύο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια μέχρι την επόμενη φορά.